Γεια παιδιά! Σε 2-3 μέρες μπαίνει το 2016 και φεύγει το 2015 και όπως και πέρσι θα σας κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα σας λέω για την ιστορία μου στο YouTube για το 2015. Πριν ένα χρόνο καθόμουν ακριβώς σε αυτό το σημείο με τα ίδια ρούχα, με πιο μακριά μαλλιά και 5 κιλά λιγότερα. Οπότε να είπα να το καθιερώσω κάθε χρόνο να κάνω αυτό το βίντεο. Και σήμερα είναι η δεύτερη χρονιά που το κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι έχω κανάλι στο YouTube εδώ και 1,5 χρόνο, δεν είναι και τόσο πολύ ο καιρός, αλλά έχω μια μεγαλύτερη εμπειρία σε σχέση με πέρσι και έχω πολύ περισσότερα πράγματα να σας πω. Νομίζω ότι πλέον όλοι οι φίλοι μου, όλοι οι γνωστοί μου με έχουν συνδυάσει με τη Σενιόρα Έλλης, έχουν συνδυάσει την Ελισάβετ με τη Σενιόρα Έλλης. Οπότε ναι, το YouTube είναι ένα μεγάλο κομμάτι στη ζωή μου, πολύ μεγάλο κομμάτι στη ζωή μου. Πριν ένα χρόνο όταν έκανα αυτό το βίντεο είχα 3.000 συνδρομητές και τώρα κοντεύουμε να φτάσουμε τους 30.000 και είναι... Σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα έχουν αλλάξει τόσο πολλά και πραγματικά χαίρομαι τόσο πολύ για όλο αυτό το δρόμο που έχουμε κάνει μαζί και το σπυράκι μου χαίρεται. Θυμάμαι όταν πρώτο άρχισα το YouTube, όταν έβαλα το πρώτο μου βίντεο, το ανέβασα, δεν σκεφτόμουν καθόλου το μέλλον, απλά ήθελα να ανεβάσω ένα βίντεο στο YouTube, ήθελα να ξεκινήσω αμέσως γιατί το σκεφτόμουν στον ύπνο μου, όλη την ημέρα στο σχολείο όταν ήμουνα. Όταν ξάπλωνα στο κρεβάτι το βράδυ, σκεφτόμουν ιδέες για βίντεο, πώς θα είναι, πώς θα τα κάνω επεξεργασία και πραγματικά δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τον ενθουσιασμό μου. Οπότε είπα δεν γίνεται άλλο, δεν γίνεται να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, πρέπει να το ξεκινήσω τώρα και αυτό και έκανα. Όπως σας έλεγα και στο περσινό βίντεο, η ανταπόκριση από τους συμμαθητές μου δεν ήταν και τόσο καλή στην αρχή. Υπήρξαν πολλά παιδιά που με κορόιδεψαν και πίσω από την πλάτη μου και μπροστά στα μούτρα μου, αλλά ξεπεράστηκε αυτό και τώρα πολλοί με φωνάζουν Σενιόρα. Όλα τα παιδιά το ξέρουν ότι κάνω βίντεο στο YouTube, αλλά δεν τους νοιάζει κιόλας, απλά με αφήνουν να κάνω τα δικά μου πράγματα, κάνουν αυτά τα δικά τους και τώρα το θεωρούν φυσιολογικό, το έχουν συνηθίσει το ότι κάνω βίντεο στο YouTube. Και αρκετά παιδιά έχουν ξεκινήσει βίντεο στο λιτόχωρο, μικρά βέβαια, αλλά έχουν ξεκινήσει και αυτοί τα βίντεο και είναι πολύ καλό. Χαίρομαι όταν βλέπω παιδιά να ξεκινάνε τα βίντεο χάρη στα βίντεο μου και επειδή ξέρω πόσοι πολλοί από εσάς θέλετε να ανοίξετε κανάλι, αλλά φοβάστε τη γνώμη των άλλων, απλά κάντε το. Απλά κάντε το. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη βλακεία από το να ζείτε και να εξαρτιέστε από τη γνώμη των άλλων. Ζήστε τη ζωή σας, κάντε αυτό που σας αρέσει. Άμα πάτε ακόμα σχολείο, να ξέρετε ότι σε 5-10 χρόνια δεν ξέρω πότε τελειώνετε. Αυτά τα παιδιά που φοβάστε να μην σας κρίνουν δεν θα τα ξαναδείτε, δεν θα υπάρχουν στη ζωή σας και το μόνο που θα μείνει θα είστε εσείς και τα πράγματα που έχετε κάνει. Οπότε, άμα θέλετε να ξεκινήσετε κανάλι στο YouTube και γενικά άμα θέλετε να κάνετε οτιδήποτε, ξεκινήστε το από τώρα. Μη σας νοιάζει η γνώμη των άλλων. Στην τελική είναι η ζωή σας. Πάρτε τη στα χέρια σας. Το 2015 είναι ο πρώτος χρόνος που από τον Ιανουάριο μέχρι τώρα το Δεκέμβριο έχω κανάλι στο YouTube και είναι παράξενο. Αν και να σας πω την αλήθεια δεν το έχω συνειδητοποιήσει τόσο πολύ ότι είναι τόσο μεγάλο αυτό που έχουμε χτίσει. Γιατί πραγματικά είναι μεγάλο. Όταν κάποια άτομα, ειδικά κάποιοι μεγάλοι βλέπουν τα νούμερα, δεν το πιστεύουν, αλλά εγώ δεν το σκέφτομαι και τόσο πολύ. Απλά ανεβάζω βίντεο, απαντάω σε κανένα 2 σχόλια, απαντάω στα μηνύματά σας. Και αυτό είναι, δεν κάνω κάτι τρομερό. Το 2015 γνώρισα πάρα πολλά άτομα από εσάς, γνώρισα πολλές σενιορίτες και σενιορίτους και θέλω να ζητήσω συγγνώμη για την αμηχανία μου γιατί είμαι πολύ αμήχανος άνθρωπος. Γενικά είμαι ένας άνθρωπος που του αρέσει να είναι μόνος του. Θέλω να με αφήνετε να κάνω τα δικά μου πράγματα, κάντε στα δικά σας. Και γενικά θέλω έτσι λίγα άτομα στη ζωή μου, δεν είμαι και τόσο εξωστρεφής. Είμαι κοινωνική, αλλά δεν είμαι εξωστρεφής. Υπάρχει διαφορά. Όπως και οι περισσότεροι που βλέπετε το βίντεο μου, έτσι και εγώ ήμουν συνδρομήτρια σε πολλά κανάλια πολύ πριν αρχίσω το YouTube και έβλεπα πολλούς Έλληνες YouTubers, κάποιους από τους οποίους φέτος γνώρισα και από κοντά και αυτή τη στιγμή την ονειρευόμουν πάρα πολύ καιρό. Γνώρισα πολλούς YouTubers που τους έβλεπα στο γυμνάσιο, τώρα είμαι τρίτη ηλικίου, τελειώνω το σχολείο και ήταν πολύ ξεχωριστό συναίσθημα να γνωρίζω αυτά τα άτομα που έβλεπα τόσο καιρό στις οθόνες, να τα γνωρίζω στην πραγματική ζωή και ένιωσα ακόμα πιο πολύ μέλος της κοινότητας του YouTube, του ελληνικού YouTube και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξεκίνησα το YouTube πριν 1,5 χρόνο. Ίσως είναι και η σημαντικότερη απόφαση της ζωής μου. Μία από τις σημαντικότερες, σίγουρα. Δεν το μετανιώνω με τίποτα όμως.
και ανυπομονώ πάρα πολύ για αυτά που θα έρθουν στο μέλλον, γιατί πραγματικά πιστεύω στη δύναμη του YouTube, πιστεύω στην δύναμη των βίντεο, του να κάνεις ένα βίντεο. Φέτος επίσης πειραματίστηκα έτσι με διάφορα στυλ βίντεο, π.χ. τα vlog μου στη Μύκονο ήταν κάπως διαφορετικά γιατί δεν μιλούσα και πολύ. Και γενικά άρχισα έτσι να πειραματίζομαι με πιο διαφορετικά στυλ βίντεο και διαφορετικά θέματα και μ' άρεσε πάρα πολύ, μ' αρέσει έτσι να έχω μια ποικιλία και αυτή η δυνατότητα να μοιράζομαι τη ζωή μου μαζί σας είναι πάρα πολύ ξεχωριστή, μ' αρέσει πάρα πολύ να μοιράζομαι πράγματα με αγνώστους. Δεν σας το έχω πει, αλλά η επικοινωνία με αγνώστους είναι η αγαπημένη μου επικοινωνία. Ίσως και γι' αυτό μου αρέσει τόσο πολύ το YouTube, γιατί δεν βλέπω πρόσωπα, βλέπω απλά γράμματα στις οθόνες, σχόλια, ανώνυμα πρόσωπα και γενικά αυτή η ανωνυμότητα μου αρέσει και με κάνει να νιώθω ότι μπορώ να εκφράζομαι πιο ελεύθερα, ότι μπορεί να με κρίνετε κάποιοι από εσάς αρνητικά, αλλά έχω μάθει να μην παίρνω αυτά τα σχόλια και τόσο προσωπικά. Το 2015 το YouTube με έχει αλλάξει πάρα πολύ σε σχέση με πέρσι ειδικά. Πιστεύω ότι αν δεν είχα το κανάλι στο YouTube δεν θα ήμουν αυτή που είμαι τώρα. Μπορεί να ήμουν και καλύτερη, δεν ξέρω, αλλά σίγουρα με έχει αλλάξει. Με έχει κάνει να είμαι λίγο πιο σκληρή, γιατί μέσα από όλη αυτή την κριτική που δέχομαι σε καθημερινή βάση έχω μάθει να έχω λίγο πιο σκληρό δέρμα, να μην αφήνω τόσο πολύ την κριτική να με επηρεάζει, γιατί ήμουν πολύ ευαίσθητη και ακόμα είμαι. Αν αρχίσεις να μαζεύεις όλες αυτές τις αρνητικές απόψεις, στο τέλος θα πάθεις κατάθλιψη. Έμαθα να είμαι λίγο πιο σκληρή, απλά τις άφηνα και επικέντρωνα την προσοχή μου στα τόσο καλά θετικά σχόλια, τα οποία πραγματικά είμαι τόσο ευγνώμων για όλα τα καλά σας τα σχόλια, για όλα τα μηνύματα, ειδικά κάποια μηνύματα, το νιώθω ότι βγαίνουν μέσα από την καρδιά σας, ότι τα εννοείτε πραγματικά. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι όταν ένα άτομο μου λέει ότι του έχω αλλάξει τη ζωή, του έχω αλλάξει τον τρόπο που βλέπει τη ζωή, τις απόψεις του, ότι τον έχω επηρεάσει στη ζωή του. Είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείτε να μου πείτε, ούτε ότι αυτό το βίντεο μου άρεσε, ούτε ωραία τα ρούχα σου σήμερα, ούτε πολύ ωραία τα μαλλιά σου. Αυτό το να μου πείτε ότι σας έχω επηρεάσει στη ζωή σας μέσα από αυτά εδώ πέρα τα χαζοβιντεάκια είναι το καλύτερο πράγμα που μπορείτε να μου πείτε και σας είμαι τόσο ευγνώμων για αυτό το πράγμα και είναι και ο λόγος που συνεχίζω. Επίσης φέτος κατάλαβα ότι το YouTube δεν γίνεται να είναι κάτι συγκεκριμένο για μένα και ενώ όλοι οι YouTubers έχουν ένα συγκεκριμένο στυλ στα βίντεο τους, εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό με τίποτα, γιατί ο χαρακτήρας μου είναι τελείως ό,τι να είναι. Αλλάζω γνώμη, αλλάζω ενδιαφέροντα πάρα πολύ, οπότε δεν μπορώ να έχω ένα συγκεκριμένο στυλ στο κανάλι μου, δεν μπορώ να ανεβάζω συγκεκριμένα βίντεο, συγκεκριμένα θέματα και ελπίζω να το καταλαβαίνετε αυτό. Βέβαια είναι λίγο κακό για εσάς, γιατί κάποιοι μπορεί να μου έχουν κάνει εγγραφή για κάποια συγκεκριμένα βίντεο και εγώ να τους δίνω κάτι άλλο, αλλά αλλάζω τόσο συχνά και επειδή θέλω το YouTube να απεικονίζει τον εαυτό μου, μέσα από τα βίντεο μου να βλέπετε την Ελισάβετ και όχι αυτό με το χαρακτήρα που ονομάζεται Σενιόρα Έλλης, θέλω να βλέπετε εμένα την Ελισάβετ. Όσο αλλάζω εγώ θα αλλάζει και το κανάλι και τι πιο λογικό από αυτό. Απλά να ξέρετε ότι αλλάζω πάρα πολύ. Πάρα πολύ και επειδή με γνωρίσατε και στα 16 μου, έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας. Γενικά το 2015 πιστεύω ότι όλοι προσπαθήσαμε πάρα πολύ για αυτή την παρέα, για αυτή την κοινότητα και χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω ότι είστε κι εσείς μαζί μου. Δεν είμαι απλά εγώ εδώ πέρα και εσείς εκεί και κάνω βίντεο και απλά εσείς τα βλέπετε και μου σχολιάζετε καμιά φορά. Ένιωσα ότι είμαστε ένα. Επίσης το 2015 έμαθα ότι πρέπει να παίρνω το YouTube στα χαλαρά και στην πλάκα, γιατί άμα το παίρνω στα σοβαρά δεν περνώ καλά και ούτε κι εσείς περνάτε καλά, οπότε απλά κάνουμε χαζοβιντεάκια εδώ πέρα, περνάμε καλά, πάρτι, ναι. Και φέτος πάρα πολλοί καθηγητές μου και γενικά γνωστοί μεγάλοι οικογενειακοί φίλοι ανακάλυψαν ότι έχω κανάλι στο YouTube και πολλοί από αυτούς βλέπουν τα βίντεο μου. Θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο και να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Πραγματικά το λέω μέσα από τα βάθη.
Το λέω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Μπορεί να μην σας λέω σ' αγαπώ και δεν νομίζω να σας το πω, γιατί όπως σας έχω πει δεν το λέω καν στους γνωστούς μου, είναι μια πολύ βαριά λέξη για μένα, την έχω πει σπάνια, μόνο σε άτομα που πραγματικά το αξίζουν. Ευχαριστώ λοιπόν, απλά αυτό. Ευχαριστώ και συγγνώμη αν σας έχω υπογοητεύσει κάποιους από εσάς. Θέλω να σας πω και συγγνώμη αν καμιά φορά φαίνεται ότι δεν σας εκτιμώ, αν καμιά φορά νομίζετε ότι όταν σας απαντάω στα σχόλια, π.χ. στα μηνύματα που μου στέλνετε, φαίνεται ότι δεν σας εκτιμώ. Αλλά γενικά μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνειδητοποιήσω ότι είστε άτομα πραγματικά όπως οι αδερφές μου, όπως εγώ. Νιώθετε, έχετε τις ζωές σας, την οικογένειά σας, ερωτεύεστε, αγαπάτε, κλαίτε. Μου είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσω ότι υπάρχετε και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων για όλη την υποστήριξή σας. Ευχαριστώ και όλους όσους μου στείλατε fan mail. Φέτος για πρώτη φορά πήρα στα χέρια μου πράγματα που μου έχετε στείλει και αυτό ήταν πολύ ωραίο συναίσθημα. Ελπίζω να έχετε μια καλή μέρα. Ελπίζω να έχετε μια καλή εβδομάδα. Μια καλή ζωή. Να είστε χαρούμενοι. Να σταματήσετε να σας νοιάζει η γνώμη των άλλων. Να κάνετε τη ζωή σας, να κάνετε το όνειρό σας πραγματικότητα. Τα όνειρά σας να τα κάνετε στόχους, να μην τα έχετε σαν κάτι έξω από εσάς. Τα όνειρά σας πρέπει να τα κάνετε στην πραγματικότητα, να τα υλοποιήσετε, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν. Και να δουλέψετε γι' αυτά και να μην περιμένετε να σας συμβούν χωρίς να προσπαθήσετε. Τα λέμε του χρόνου. Γεια!